Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα, όπως έχετε δει και από τον τίτλο, έχουμε το project κουζίνα. Έχω αγοράσει 1, 2, 3 πραγματάκια τα οποία θέλω να προσθέσω στην κουζίνα και σκέφτηκα ότι είναι μια πολύ καλή ιδέα να μοιραστώ και αυτό το δωμάτιο μαζί σας και να σας πω ποια είναι τα σχέδιά μου. Η αλήθεια είναι, για όσους βρίσκεστε για πρώτη φορά εδώ, απλώς το λέω, ότι το σπίτι αυτό το νοικιάζουμε, οπότε δεν υπάρχει δυνατότητα για δραστικές αλλαγές και ριζικές ανακαινήσεις και ό,τι έχω σκοπό να κάνω δεν θέλω να επηρεάσει πράγματα τα οποία είναι σταθερά ή να χαλάσω κάτι το οποίο υπάρχει ήδη στο σπίτι επειδή εμένα μου αρέσει. Ωστόσο σκέφτηκα ότι είναι μια πρόκληση την οποία θα ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σας και να σας πω ποια είναι τα σχέδιά μου για να ξέρετε τι να περιμένετε, για να πάρετε έμπνευση, για να μου πείτε και τη γνώμη σας, πολύ θα χαρώ. Αυτό το σπίτι είναι χτισμένο τη δεκαετία του 1990, νομίζω 92, 95, κάτι τέτοιο. Έχει λοιπόν μια πολύ τυπική για την εποχή κουζίνα του κατασκευαστή με αυτά τα μπέζ ντουλάπια τα οποία δεν είναι ξύλινα, κάτι άλλο είναι. Έχει αυτό το περίγραμμα του ξύλου όπως βλέπετε απ' έξω. Ο πάγκος δεν έχω ιδέα τι υλικό είναι, είναι κάτι που είναι έτσι ψηλοπλαστικό. Τέλος πάντων είναι μια κουζίνα η οποία είναι πολυκαιρισμένη και η οποία δεν έχει την λειτουργικότητα που μπορεί να έχει πλέον μια κουζίνα η οποία κατασκευάζεται σήμερα. Όταν ήρθαμε σε αυτό το σπίτι, στεναχωρήθηκα λιγάκι που η κουζίνα ήταν σε ξεχωριστό δωμάτιο. Εν τέλει όμως χαίρομαι πάρα πολύ που είναι ένα ξεχωριστό δωμάτιο, γιατί θεωρώ ότι όταν η κουζίνα είναι στον ίδιο χώρο, πέρα από το ότι μυρωδιές και λοιπά, ανακατοσούρα που πρέπει πάντα να είναι περιποιημένη και λοιπά, ή όταν μαγειρεύεις να μυρίζει ο υπόλοιπος χώρος, ενώ τώρα εδώ κλείνω την πόρτα και δεν με νοιάζει. Σε περιορίζει και από άποψη διακόσμησης, ειδικά όταν το σπίτι δεν είναι δικό σου και δεν έχεις επιλέξει εσύ τι πράγματα θα μπουν μέσα. Όταν είναι ένας ενιαίος χώρος, κλασικά το μάτι σου επηρεάζεται και φαίνεται κάπως παράτερο το να έχεις, ξέρω εγώ, ένα πολύ μοντέρνο σαλόνι, minimal σαλόνι και να έχεις, ας πούμε, μια τέτοια κουζίνα. Φαίνεται δηλαδή λίγο διαφορετικό. Και έχω εκτιμήσει ιδιαίτερα το γεγονός, ξαναλέω, ότι είναι ένα διαφορετικό δωμάτιο και δεν είναι στον ίδιο χώρο με το σαλόνι και την τραπεζαρία. Επιπλέον είναι ένα αρκετά φωτεινό δωμάτιο, σας λέω τώρα τα θετικά, έτσι. Είναι ένα αρκετά φωτεινό δωμάτιο, είναι ανατολικό δωμάτιο, οπότε έχω ήλιο το πρωί. Παρ' όλα αυτά και τις υπόλοιπες ώρες της ημέρας, τώρα δηλαδή που η ώρα είναι, τι ώρα είναι, είναι 2, βλέπετε, επίσης είναι αρκετά φωτεινό δωμάτιο, δεν είναι κάπου σκοτεινό να βλέπει ακάλυπτο κλπ. Το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ θετικό. Έχει, παρότι είναι πάρα πολύ παλιά η κουζίνα, έχει αυτό το, πώς να το πω, το μπέζ, το λευκό, το ξύλο, τα χρώματα του πάγκου που είναι ουδέτερα για μένα. Δηλαδή δεν σε δεσμεύουν από άποψη χρωματισμού και εμένα αυτό με εξυπηρετεί. Πάμε τώρα στα αρνητικά. Παρότι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο δωμάτιο, τα ντουλάπια είναι λίγα. Θα μου πεις, είναι λίγα, κορίτσι μου, έχουμε μείνει και σε μικρότερο σπίτια. Ξέρω, παιδιά, τι σας λέω. Ναι, είναι αλήθεια και εγώ έχω μείνει σε μικρότερο σπίτι. Ωστόσο, για το δωμάτιο που υπάρχει εδώ αυτή τη στιγμή, θα μπορούσαν τα ντουλάπια καταρχήν τα πάνω να πιάνουν και πιο ψηλά, να υπάρχει δηλαδή μεγαλύτερος αποθηκευτικός χώρος. Και επιπλέον, έτσι όπως είναι η διαρρύθμιση, εδώ ας πούμε έχω στα πάνω ντουλάπια έχω τα τρόφιμά μου, δίπλα έχει πιάτα, μετά έχει ποτήρια και μετά, δηλαδή υπάρχει ένας περιορισμός ό,τι αφορά την αποθήκευση των τροφίμων αλλά και των πραγμάτων που χρησιμοποιούμε σε μια κουζίνα, κατσαρόλες κλπ. Έχω βολευτεί και έχω προσπαθήσει να περιορίσω τον εαυτό μου σε χαζομαρίτες που μπορεί να έπαιρνα από άποψη κουζινικών.
αυτό είναι ένα θετικό, αλλά απ' την άλλη θα ήθελα να είχα λίγο περισσότερο χώρο σε ό,τι αφορά τουλάχιστον την αποθήκευση των τροφίμων, το οποίο έχω προσπαθήσει να το διορθώσω, καθώς από την απέναντι πλευρά υπάρχει μία εσοχή και εκεί έχουμε πάρει μία βιβλιοθήκη μπίλη, την οποία είναι με πόρτα, την έχουμε κάνει τροφοθήκη. Και βάζουμε πράγματα τα οποία μπορούμε να αγοράσουμε, να βρούμε σε προσφορά κλπ. Ή που χρησιμοποιούμε συνέχεια, γιατί δεν πηγαίνετε και συνέχεια στο σούπερ μάρκετ. Οπότε υπάρχει αυτή η επιλογή. Επιπλέον, επειδή η κουζίνα ήταν παλιά, εδώ δίπλα μου υπήρχαν ντουλάπια από πάνω, γιατί τότε τα ψυγεία ήταν σε πολύ μικρότερες διαστάσεις. Τώρα εδώ έχω πάρει μια γκουμούτσα. Οπότε δεν χώραγε το ψυγείο να μπει και αναγκαστικά έχουμε βγάλει το πάνω κομμάτι του ντουλαπιού για να χωρέσει το ψυγείο. Επιπλέον θα μπορούσα να το βάλω από την αντίθετη πλευρά, γιατί θεωρητικά έτσι όπως χτίζονται τώρα οι κουζίνες, έχοντας μια εργονομία, υποτίθεται ότι η νεροχή της κουζίνα και ψυγείο πρέπει να κάνουν ένα τρίγωνο στην ουσία, να κινείσαι δηλαδή για να μην κάνεις πολλά βήματα και πολύ κόπο για να μαγειρέψεις. Εδώ δεν συμβαίνει αυτό, είναι με τη σειρά, είναι νεροχή της, κουζίνα, ψυγείο, οπότε γίνεται συνέχεια όλο αυτό. Επιπλέον, δεν ξέρω γιατί το έχουν κάνει αυτό το πράγμα, φαντάζομαι γιατί εκείνη την εποχή ήταν ένα ακριβό υλικό και το θεωρούσαν πάρα πολύ καλό. Έχουν βάλει μάρμαρο μέσα στην κουζίνα. Παιδιά, έχω αγανακτήσει, δηλαδή πόσο να προσέξεις μέσα σε μια κουζίνα να μην σου πέσει έστω μια σταγόνα νερό κάτω, ό,τι και να πέσει στο μάρμαρο φαίνεται. Και έχω αγανακτήσει, οπότε είναι από τα πράγματα που δεν θα έκανα ποτέ αν έφτιαχνα μια δική μου κουζίνα, να βάλω μάρμαρο κάτω στο πάτωμα στην κουζίνα, θα τρελαινόμουν. Όμως είναι μεγάλο το δωμάτιο και χωράει και τραπέζι και είναι άνετο και για να μαγειρέψεις και για να σταματήσεις και για να φας, για όλα αυτά. Πάμε τώρα να σας μιλήσω για τα σχέδιά μου. Καταρχήν με ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα σαν χώρος να είναι λειτουργικός, πρώτα απ' όλα και κύριο απ' όλα είναι αυτό, να είναι ένας χώρος λειτουργικός, γιατί μαγειρεύω και εγώ, μαγειρεύει και ο άντρας μου και δεν θέλω να μπαίνω στη διαδικασία να κάνω μεγάλο κόπο για να τακτοποιήσω κάτι, για να μαγειρέψω κάτι, για να φροντίσω τέλος πάντων να είναι ο χώρος καθαρός. Οπότε έχω προσπαθήσει, παρότι μου αρέσει πάρα πολύ αισθητικά να το βλέπω και εγώ και είμαι σίγουρη ότι και σε εσάς αρέσει, να κάνετε έτσι οργανώσεις, να βάλετε κουτάκια, ντουλαπάκια, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορεί να υπάρχει. Πραγματικά έχω περιορίσει πάρα πολύ τον εαυτό μου, θεωρούσα ότι αυτό πρέπει να κάνω και έχω ξοδέψει κάποια χρήματα στο να πάρω κάποια βάζα κλπ. Έχω καταλήξει ότι αυτό εμένα προσωπικά δεν με εξυπηρετεί, οπότε σπάνια ως ποτέ δεν θα αγοράσω κάτι μόνο και μόνο για να κάνω το εσωτερικό του ντουλαπιού αισθητικά ωραίο. Αυτό, ξαναλέω, είναι δικό μου κόλλημα. Με ενδιαφέρει πιο πολύ να μπορώ να χρησιμοποιήσω άμεσα τα πράγματα που χρειάζομαι. Όταν δηλαδή θέλω να χρησιμοποιήσω την πάπρικα, να μην κάθομαι να παιδεύομαι, να ανοίξω 40 κουτάκια για να βρω που είναι η πάπρικα. Έχω ένα βαζάκι, την έχω εκεί μέσα, τελειώνει η υπόθεση. Ξέρω ότι αυτό είναι για την πάπρικα, δεν γράφει πάπρικα απ' έξω, τη βλέπω ποια είναι. Επίσης δεν χρησιμοποιώ ένα τόνο μπαχαρικά, οπότε ξέρω και ποιο είναι το κείμενο, ξέρω και ποιο είναι το σκόρδο, οπότε δεν χρειάζομαι ετικέτες για να τα βρω. Υπάρχουν ήδη μέσα, τα βλέπω, ξέρω ποια είναι, ξέρω ποια χρησιμοποιώ και τα τοποθετώ με τέτοιο τρόπο ώστε αυτά που χρησιμοποιώ πιο συχνά να είναι και άμεσα προσβάσιμα. Επιπλέον έχω φτιάξει πάνω στον πάγκο της κουζίνας δύο κομμάτια. Το ένα, το εδώ που με βλέπετε τώρα, είναι ο χώρος που έχω την καφετιέρα, που έχω το βραστήρα, που έχω τους καφέδες μου και το τσάι μου, γιατί πίνω τσάι, οπότε τα έχω χωρίσει από εδώ. Και από την άλλη πλευρά, επειδή δεν υπάρχει πλυντήριο πιάτων, υπάρχει σουρωτήρα για τα πιάτα, οπότε μου κόβει και από εκεί, από τον πάγκο. Έχω το μίξερ μου πάνω, το οποίο ιδανικά θέλω να μεταφέρω μέσα σε κάποιο ντουλάπι, γιατί δεν το χρησιμοποιώ συχνά, οπότε νιώθω ότι μου τρώει χώρο περισσότερο παρά με εξυπηρετεί σε κάτι.
Και έχω και ένα δίσκο στον οποίο έχω τους δίσκους κοπής, έχω μια κανάτα την οποία την έχουμε αγοράσει από διακοπές, αγοράζω τέτοια πράγματα όταν πηγαίνω διακοπές, μου αρέσει να τα βλέπω και να τα χαίρομαι όλο το χρόνο μετά. Και βάζω εκεί τις κουτάλες μου για να είναι και αυτές άμεσα προσβάσιμα. Ιδανικά κάποια πράγματα θα ήθελα να τα αλλάξω και από άποψη χρώματος και για αισθητικούς λόγους, αλλά δεν είναι κάτι που επήγει. Και από τη στιγμή που λειτουργούν αυτή τη στιγμή είναι μια χαρά. Το επόμενο κομμάτι που με ενδιαφέρει, κατά κύριο λόγο, είναι το φως. Ναι, μεν είναι ένα φωτεινό δωμάτιο, αλλά επειδή εδώ μέσα μαγειρεύουμε και πρωί και απόγευμα, γιατί δουλεύουμε σε διαφορετικά ωράρια, οπότε υπάρχει πιθανότητα να χρησιμοποιήσουμε την κουζίνα για μαγείρεμα και το πρωί, αλλά και το απόγευμα. Το χειμώνα δεν υπάρχει φως, αναγκαστικά πρέπει να έχω το πάνω φως ανοιχτό. Θα ήθελα ιδανικά να βρω ένα πολύ ωραίο φωτιστικό. Προσπάθησα κάποια στιγμή να βρω ένα πολύ ωραίο φωτιστικό. Ήταν second hand. Μου ήρθε διαλυμένο. Το αγόρασα, δεν το είχαν συσκευάσει καθόλου καλά. Και είναι πολύ κρίμα γιατί θα ήταν πολύ ταιριαστό με το χώρο έτσι όπως τον έχω σκεφτεί. Αλλά ήρθε, όταν λέμε διαλυμένο, δεν ήταν κάτι το οποίο μπορούσε να διορθωθεί. Ήρθε διαλυμένο. Οπότε είμαι στην αναζήτηση φωτιστικού. Έχω σκεφτεί τα ρατάν φωτιστικά που έχει στο IKEA, έχει ένα πάρα πολύ όμορφο, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα κόβει το φως και θα προτιμούσα κάτι τουλάχιστον στο εσωτερικό να είναι λευκό, ώστε να δίνει σε όλο το χώρο, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, και επιπλέον από την κάτω πλευρά από εδώ είναι κενό και υπάρχει καλωδίωση για να μπει κάποια λάμπα ώστε να υπάρχει φωτισμός στους πάγκους και αυτό είναι κάτι το οποίο θα ήθελα πολύ να το κάνω γιατί θα με εξυπηρετούσε απίστευτα. Δεν αγαπώ πολύ τα φώτα πάνω παρότι χρειάζονται όταν μαγειρεύεις, αλλά πιστεύω ότι και αυτό θα εξυπηρετούσε πάρα πολύ αν θες να φτιάξεις ένα καφέ και δεν χρειάζεται να έχεις το πάνω φως ανοιχτό. Το δεύτερο πράγμα το οποίο θέλω να κάνω είναι η χρωματική παλέτα εδώ μέσα. Αγαπώ πολύ τα πράσινα, αγαπώ πάρα πολύ τα μπλε και σκεφτόμουν τι θα μπορούσε να ταιριάζει μέσα στην κουζίνα για να μπορέσω να το μεταφέρω εδώ και να ταιριάζει και σε μένα, να ταιριάζει και στην κουζίνα, να ταιριάζει και στην υπόλοιπη αισθητική του σπιτιού. Φυσικά Pinterest, αλίμονο. Έχω καταλήξει ότι στις κουζίνες μου αρέσει πολύ το μεσογειακό στυλ. Αγαπώ πολύ την τερακότα, αγαπώ να φαίνονται έτσι το ξύλο, να φαίνονται τα φυσικά υλικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό, μου δημιουργεί μια αίσθηση και μια μαμαδίστικη ζεστασιά, την οποία δεν νιώθω ότι δεν υπάρχει καλύτερο στην κουζίνα. Οπότε θα σας έχω φωτογραφίες λίγο για να δείτε τι μου αρέσει. Και έχω και μια χρωματική παλέτα την οποία ιδανικά θα ήθελα να την ακολουθήσω. Αυτό που σκεφτόμουν είναι ότι θα μπορούσα να βάψω τους τοίχους, δεν ξέρω τώρα σε ποιο χρώμα, ή στη τερακότα ή σε αυτό το άλμουν που σας έχω στην χρωματική παλέτα που σας έχω βάλει, και σε πράσινο. Θεωρώ ότι αυτά τα χρώματα θα τέριαζαν εδώ μέσα. Θα χρειαστεί να κάνω μια συντήρηση, ίσως με διαφορετικό χρώμα βερνικιού, στο κομμάτι του ξύλου που υπάρχει εδώ. Τα απόμολα στα ντουλάπια μου αρέσουν πάρα πολύ, δεν θα τα αλλάξω. Και επίσης θα ήθελα λίγο, νιώθω ότι το ξύλο έτσι όπως είναι, μαζί με το μπέζ εδώ, κάπως φτιάχνουν το χρώμα αυτό εδώ να κυτρινίζει και αυτό εδώ να ασπρίζει. Θα ήθελα λοιπόν να κάνω λίγο πιο σκούρο το ξύλο, έτσι τουλάχιστον το έχω σκεφτεί, ώστε να μαλακώσω λίγο το μπέζ εδώ και να ταιριάζει λίγο πιο πολύ με το λευκό μπέζ που υπάρχει από κάτω. Δεν ξέρω αν το εξηγώ σωστά και αν φαίνεται σωστά και στην κάμερα, γιατί το πλακάκι έχει ένα καφερόζ μέσα, γι' αυτό σκεφτόμουν την τερακότα, ότι θα ταιριάζει μέσα στο δωμάτιο εδώ, και επιπλέον το πράσινο, το οποίο το αγαπώ σε όλα τους τόνους και το χρησιμοποιώ και στο σαλόνι και εδώ. Βλέπετε, έχω ήδη πάρει πράσινη καφετιέρα και πράσινο βραστήρα. Νιώθω ότι όταν
φέρνεις πράγματα τα οποία είναι έτσι λίγο ταιριαστά μεταξύ τους πάνω στον πάγκο, φαίνονται όλα και λίγο πιο ομοιόμορφα, δεν ξέρω, γιατί νιώθω ότι είναι περιορισμένος ο χώρος και ειλικρινά αν το δω στη φωτογραφία πιθανόν να μου φαίνεται ότι είναι και μπουκωμένος, αλλά πραγματικά είναι πράγματα τα οποία τα χρησιμοποιώ κάθε μέρα και θέλω να είναι εδώ. Επιπλέον ξέρω ότι πολλοί κόσμος έχει ένα θέμα με τις μπρίζες και θέλει να τις κρύβει. Παιδιά, να τις κρύψουμε τις μπρίζες, αλλά εγώ έχω ένα ατέρι εδώ μέσα το οποίο φτιάχνει φραπέ κάθε μέρα και τη χρησιμοποιεί 3 φορές τη μέρα τουλάχιστον την μπρίζα αυτή. Οπότε δεν έχει κάποιο νόημα να βάλω κάτι μπροστά και να του κάνω τη ζωή δύσκολη, να ανεβοκατεβάζει κάτι απλώς και μόνο για να φαίνεται αισθητικά όμορφο σε μια φωτογραφία. Το θεωρώ λάθος κατά τη γνώμη μου αυτό και διπλό κόπο. Επιπλέον, αυτά είναι, κατά κύριο λόγο βασικά αυτά είναι τα πράγματα τα οποία μου αρέσουν και θα ήθελα να φτιάξω μέσα στην κουζίνα και προσπαθώ να κινηθώ σε αυτό το μοτίβο που σας έδειξα τώρα. Έχω πάρει κάποια πραγματάκια και έχω βάλει και κάποια πραγματάκια γύρω-γύρω τα οποία έτσι είναι λίγο πιο φθινοπορεινά και έχουμε ακόμη Αύγουστο. Νιώθω ότι ήρθε η ώρα έτσι σιγά σιγά να την κάνουμε την αλλαγή της εποχής. Μας κούρασε λίγο το καλοκαίρι, η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν το αγαπώ και ιδιαίτερα. Και πάνω κάτω αυτά είναι τα οποία ήθελα να σας δείξω για την κουζίνα. Θα σας δείξω λίγο και τις αλλαγές που θα κάνουμε εδώ. Είναι δύσκολο πράγμα να προσπαθείς να διαμορφώσεις ένα χώρο τον οποίο έχει έτσι πολύ βασικά και μεγάλα αντικείμενα και χαρακτηριστικά στα οποία δεν μπορείς να επέμβεις. Ωστόσο, έτσι με λίγη καλή θέληση και λίγη φαντασία, νομίζω ότι θα μπορέσω να το φέρω το δωμάτιο εκεί που θέλω και περιμένω φυσικά τα σχόλιά σας και τη γνώμη σας από κάτω. Πάμε να σας δείξω τι άλλες προσθήκες θα κάνω και θα κλείσω εδώ το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλάκια πολλά!